Water Park 2 και δεν ξέρω τι έγινε, άλλαξε, έγινε χριστουγεννιάτικο. Είναι Ιανουάριος για μένα, δεν ξέρω πότε το βλέπετε εσείς αυτό, αλλά το λέω σε όλα τα βίντεο. Έχει χριστουγεννιάτικα πράγματα! Έκανε update! Dirt and Damage λέει, Attraction slowly lose your ability. Βρε, σε ποιον θα τα έχω κάνει στο προηγούμενο επεισόδιο αυτό. Τι έγινε εδώ, ρε! Όπα, ρε! Εν τω μεταξύ Ιανουάριο το έπαιξα και το προηγούμενο βίντεο. Τι έγινε! Έχουμε τίποτα που να θέλει repair, θυμάμαι στο τελευταίο βίντεο δεν ήθελε κάτι repair. Ρε παιδιά, τα Χριστούγεννα τελειώσανε, πάνε αυτά. Ξεχάστε τα αυτά, τελειώσαν αυτά. Τι έγινε εδώ πέρα, λοιπόν, έχουμε πελάτες. Έρχεται ο Βασίλης. Μα ήρθε ο Όντιν. Ήρθε ο Θεός, Όντιν. Έλα, από την νορβηγική μυθολογία έχουμε πελάτες. Α, είναι ο Όντιν που είναι ντυμένος Άγιος Βασίλης. Λοιπόν, θέλει slide pass 6 ώρες στην. Λοιπόν, 6 ώρες στην και slide pass έτοιμος ο πρώτος μας πελάτης. Κάτσε. Πολύ μάγκες, 2-2 μπαίνουν τώρα αυτοί. Λοιπόν, slide pass, 6 ώρες στην. Α, ωραίο, το ίδιο. Παρέα πρέπει να. Ήρθε ο μπισκότος, εν τω μεταξύ, τι θες εσύ. 6 ώρες στην slide pass. Μια χαρά, παιδιά, μπορούμε μόνο τέτοιους να έχουμε. Να μην αλλάζω τίποτα. Slide pass 4 ώρες adult, ανταλλάξαμε και κάτι. Έλα και εσύ μέσα. Εσύ τι θέλεις. 6 ώρες στην. Δεν μπορείς να έρθεις πριν από αυτόν. Smelly guest. Αλήθεια, έχουμε βρωμιάριδες. Sorry, ρε παιδιά, πρέπει να πάρω το water gun. Έχουμε βρωμιάρι. Man, πρέπει να πάρουμε το water gun δηλαδή. Α, το πήραμε. Πού είναι το water gun? Εντάξει, τον καθαρίσαμε το βρωμιάρι. Αλήθεια, έχουμε βρωμιάριδες. Δεν το ήξερα αυτό, οκ. Λοιπόν, τι έγινε εδώ. Slide pass 8 ώρες senior. 8 ώρες senior, ο μπρο θα μας αφήσει καλά λεφτά. Οι seniors έχουν να φάνε. Κανείς δεν πάει για χοντογκάκι. Τώρα εμείς πρέπει να ξεκλειδώσουμε, να πάμε διάστερο. Τι θέλουμε για το quest το σημερινό? Θέλουμε repaired buildings. Έχει τίποτα που να θέλει? Εδώ, φτιάχνε. Γιατί αυτοκτονούνε? Να, γιατί το έχω βάλει ανάποδα. Το έχω βάλει ανάποδα. Βουτάνε στο κενό. Εδώ, παιδιά. Εδώ, sorry, παιδιά. Μάμα, μια άλλα βλακεία. Πού είναι ο μπρο, έλα να σε φτιάξω. Μόνοι τους, ρε. Τώρα πρέπει να σε. Πνίγονται κιόλας. Πραγματικά πέσαμε σήμερα σε δύσκολους πελάτες. Δύσκολη μέρα σήμερα, δύσκολη. Πιάστο! Ρε, τι έγινε σήμερα, ρε? Μόνοι τους, ρε. Σήμερα όλα. Παιδιά, περιμένετε. Ρε, πολύ δύσκολη μέρα σήμερα. Ωραία. Θέλουμε 2 χαλασμένα τώρα, 2 έτσι να τα στρώσουμε. Ένα ακόμα. Εσύ τώρα τι θες εδώ? Θέλεις add ketchup, ωραία. Add ketchup, μπρο μου. Ευχαριστούμε για τα 10. Θα μας... Ωραία, update έγινε, αλλά ο μπρο παραμένει να είναι βλάκας. Δεν μεταξύ αυτά, γιατί δεν τα είχα εγώ στο προηγούμενο βίντεο και τα έχει τώρα. Το προηγούμενο βίντεο ήταν πιο κοντά στα Χριστούγεννα. Που ήταν μετά τα Χριστούγεννα. Τέλος πάντων, ένα κλικ θέλω. Τέλεια. Λέει spread love with water gun. Αρχικά spread κακάκια with water gun εδώ. Ποιος την έριξε εδώ την κουράδα? Τέλεια. Σήκω! Γιατί εδώ έχει πάντα νερά, ρε? Νομίζω πρέπει να πάμε να μοιράσουμε μερικά φυλάδια, γιατί δεν βλέπω να έρχεται καινούριος κόσμος. Και αυτοί που είναι εδώ είναι λίγο έτσι. Μπόμπι, νομίζω παθαίνουν ζημιά μου. Έχει κίνηση εδώ, είναι Χριστούγεννα. Για αυτούς. Έλα εδώ κι εσύ. Πρέπει να πάρουμε υπάλληλο. Κάποιον να. Τι κάνεις εσύ, πού πας εσύ, νομίζεις μάγκας εσύ? Ποιον άνθρωπε? Έλα εδώ εσύ. Εσύ έρχεσαι ήδη. Άγιο Βασιλή. Τέλεια, ελάτε. Καλώς ήρθατε στην πισίνα. Γιατί το κάνει αυτό? Δεν θέλει slide pass, είναι tin. Κάτσε το ξεωράκης εδώ, άφησέ μας ό,τι λεφτά έχεις. Βλέπω ότι δεν έχουμε προμήθειες, δεν έχουμε προμήθειες, δηλαδή δεν έχουμε hot dog. Πρέπει να πάμε να γεμίσουμε hot dog. Πουλάς τίποτα άλλο εδώ, ξάδερφε? Not unlocked, πρέπει να το ξεκλειδώσουμε. Παιδιά, έχουμε βάλει κάδους για αυτόν τον λόγο, αλλά οκ. Αυτή μπήκε τζάμπα. Ωραία, το κάνω αυτό. Clean smelly guests. Πόσους smelly guests έχουμε εδώ πέρα όμως? Είναι το ερώτημα. Δεν έχουμε smelly guests. Αρχικά δεν έχουμε guests. Εδώ τι έπαθε αυτό? Πολύ γρήγορα λερώνονται τα πράγματα εδώ πέρα. Η πισίνα είναι στο 0%. Guest waited too long for hot dog. Έτσι κάνουμε.
Κάτσε να σκάσουμε. Damian is drawing. Damian Grr. Ρε με τον Damian που μπλέξαμε. Κλείσαμε! Κλείσαμε τη μέρα. 63 satisfaction ανεβήκαμε. Πήγε καλά η μέρα. Ω, ναι, αυτό θέλω. Θέλουμε ένα ακόμα. Εδώ, αυτό θα ξεκλειδώσουμε. Θέλουμε ένα ακόμα πόντο. Πόσο θέλει ακόμα και τον πόντο, είμαστε πολύ κοντά. Τι έγινε εδώ, ρε! Κανονίστε να κουτσουλήσετε μόλις καθάρισα. Τι θες εσύ, δεν ακούω τίποτα. 8 ώρες team. Χωρίς slide. Επόμενη, έλα senior. Κλοπουλιά. Πω, τι φασάρι ήταν αυτή, ρε. Yes, επόμενο. 6 ώρες team, slide pass. Ωραία, τους βάλαμε όλους μέσα. Αράξτε, παιδιά. Πάμε να βάλουμε τα μία. Πήραμε τον πόντο, πάμε να βάλουμε τα μία μέσα γιατί δεν μας βλέπω καλά. Cashier staff, yeah. 120 την ημέρα. Πάμε με σένα. Λοιπόν, Bellamy, ελπίζω να μην είσαι τον Bellamy που ξέρω από το One Piece και να κάνεις καλή δουλειά, Ένα task λιγότερο έχουμε να κάνουμε, το οποίο με ελευθερώνει πάρα πολύ χρόνο. Κάπως πρέπει να βγάλουμε αυτό το 120άρικο. Φέρνουμε πελάτες εδώ πέρα γιατί δεν μας βλέπω. 6 στα 6, 6 άτομα χωράει. Είμαστε full. Πρόσεχε γιατί δεν θα πραγματικά η άλλη κατούρισε και έπεσε, εντάξει. Ρε, 2 φορές, ρε. Φαγητό, τι θες. Μουστάρδα, έλα, μουστάρδα θες. Δωράκια, τι γίνεται, πανικός γίνεται, ρε. Yes, is waiting to buy a ticket. Κάνει διάλειμμα η Bellamy. Τι θέλεις? Θέλεις 8 ώρες, την, χωρίς light pass. Καλώς ήρθες. Sorry, ξάδερφε. Του χρεώσαμε $3 την τουαλέτα. Ακραία μου του χρεώσαμε $3 την τουαλέτα. Φέρε μου τα λεφτά σου. Θέλεις add both. Λεφτάκι. 30 ρε, όπα ρε. Μπρο μου τι θέλεις, add ketchup. Γιατί ανέβηκε τόσο το περιττό hot dog? Κάτσε να κάνουμε λίγο marketing εδώ πέρα. Καλησπέρα. Από το baseline είναι ανοιχτό. Να έρθετε στο baseline. Wow, παραλίγο. Δεν χρειάζομαι αμάξι για να πέσω και να χτυπήσω. Το κάνω μόνος μου. Φουλάραμε, λοιπόν, βγάλαμε 667. Τα 120 με τα τσέπωσε τέτοια, Η Bellamy εξαφανίστηκε, ρε. Η Bellamy εξαφανίστηκε, δευτερόλεπτα δεν περίμενε. Κάτι ούτε να της πω ένα γεια, ρε παιδί. Καλό βράδυ, ξέρω εγώ κάτι. Εγώ έλεγα να πάρουμε slides. Να βάλουμε καλύτερο slide. Γιατί αυτό που έχουμε είναι λίγο. Εδώ. Ωραία, βάλαμε καινούργια πισίνα. Να ξεχρονίζετε λίγο το μέρος θέλω. Το μπάνιο πώς χαλάει ρε φίλε ακριβώς. Δεν με αφήσει τη βρύση ανοιχτή, τελείωσε, πέθανε. Εγώ να τα βγάλουμε αυτά. Γιατί μια ολόκληρη μέρα ένας μπίχλας δεν μπήκε. Να τους κάνουμε εμείς στο μπάνιο. Να είμαστε εμείς οι μπανιάριδες. Νάτος, ο μπίχλας. Γιατί έχουμε σκουπίδια μέσα στην πισίνα ρε. Γιατί το κάνετε αυτό? Ωραία. 2 από τους 5. Θέλουμε άλλους 3. Ωραία, αυτό ήταν το randomizer. Αυτό τι είναι? Swap gender. Εδώ, ναι, πιο κυριλάτζορας. Έχουμε κάνει. Όπα, εδώ πεινάει ο άνθρωπος. Ρε, τι θέλει, add ketchup. $30 είναι $30, φίλε. Πιο πολλά έδωσες στο hot dog παρά να μπεις. Things stay clean for longer. Ωραία. Τώρα τα πράγματα μένουν πιο καθαρά για περισσότερη ώρα. Pools. Μπορούμε να βάλουμε καλύτερο βατήρα, ρε. Θα ήταν ωραίο να βάλουμε και ένα καλύτερο κάδο. Να φύγουν αυτοί οι άσχημοι κάδοι. Όπως βλέπετε έχουμε τετραπλασιάσει τα κέρδη μας. Από 500 μέσα στα 2.000. Έχεις ξαναδεί πλακάκι που φτιάχνετε βαρώντας το μετοσφαιρί? Μόνο εδώ πέρα. Satisfaction 65 και μπορούσαμε χειρότερα, μπορούσαμε καλύτερα. Park decorations. Ναι. Πόλεμος έγινε εδώ, παιδιά. Μυρίζει απ' έξω εδώ. 50 μόνο κάνω αυτά. Βάλε εδώ. Decorations τώρα. Τι να βάλουμε? Να βάλουμε κανένα θάμνο. Ένα παγκάκι εδώ έτσι να υπάρχει. Κάτσε, έχουμε να φτιάξουμε. Δίνουν και XP αυτά. Nice. Δίνουν 4 XP το καθένα. Αυτά δεν είναι αρκετά. Μπορείς να μην σκοτώνεις τους πελάτες μου. 3 μου φαγές. Ο Βρωμίλος. Τι ήταν αυτό ρε μπρο? Ωραία, άλλοι 2 βρωμίλιδες. Πού είμαστε? Πώς χωράμε τώρα? 10 χωράμε, γιατί χωράμε 10, τι άλλαξε? Ωραία είστε όλοι εσείς εδώ παιδιά, καλά κάνετε εδώ πέρα. Μπαίνετε, κάνετε μπανάκια εδώ πέρα.
Μέσα στο χειμώνα, εντάξει, δεν κρυώνεται, κανείς δεν κρυώνει. Τις τρελή... Α, εσύ γιατί φοβάσαι, εγώ τα μέσα. Ω, βρωμιάρης! Ωραία, ένας ακόμα έμεινε. Ο άλλος έχεσαι μες στην πισίνα. Μες στην πισίνα έχεσαι ο άλλος. Αν είναι δυνατόν. Το βγάλαμε. Λεμονάδες ήταν... Άμα κάνεις διπλό τζάμπ φεύγει έτσι μόνο. Καλησπέρα παιδιά, έχουμε top tier λεμονάδα εδώ πέρα. Πρέπει να πουλήσουμε 10 λεμονάδες. Δεν μας δίνει το δεύτερο αστέρι με τίποτα, δεν θέλει το δώσει. Τι θέλεις? Lemonade with ice. Τέλεια. Add lemon, μόνο λεμόνι θες. Τέλεια. What? Oh. Wow. Πρέπει να βάλουμε λεμονάδα. Για να πάρει λεμονάδα ο άλλος πρέπει να πάρουμε λεμονάδα, κοίτα να δεις. Λοιπόν, τι θες εσύ? Add ice, add lemon. Λοιπόν. Add ice, add lemon. 35. Θες εσύ? I want lemonade. Τέλεια. What? I want lemonade with ice. Γεια και σε σένα. Hammer upgrade level, basic trash bin. Ωραία. Ticket price, park size level. Oh, πήραμε και δίπλα. Man. Κάτσε, μην πνιγούνε. Ωραία, τους σώσαμε. Έλα ρε, το καθάρισα. Oh, painter. Δεν κάνω το παντώμα. Κάτσε, χρώμα πώς αλλάζουμε όμως. Ξέρεις τι. Δεν μπορώ να παραπονεθώ αυτή τη στιγμή. Είναι καλύτερο από το τίποτα. Ναι ρε φίλε, το κάνουμε ωραίο. Να το βλέπει. Να μην είναι σκουριασμένο. Ναι. Αυτό πρέπει. Δες διαφορά τώρα, έτσι. Ξεσκούριασε με μπογιά. Όταν έχετε κάτι σκουριασμένο, βάψτε το. Τίποτα δεν αφήσουμε. Δεν θα μείνει τίποτα σκουριασμένο. Όλα το κάνουμε πεντακάθαρο εδώ πέρα. Τέλειο θα το κάνουμε. Όμορφο. Καλά, όμορφο δεν είναι γιατί είναι το ίδιο χρώμα, αλλά δεν είναι το ξεθορέ το παλιό, το σκουριασμένο. Και εδώ πέρα βάψε αυτά να μην είναι σκουριασμένο. Το βάψουμε όλα έτσι τώρα για αρχή. Τώρα καθαρίσουμε λίγο. Το καλό είναι ότι κολλάει η ώρα στις 6, δεν κουνιέται από εκεί πέρα. Και είμαστε στην ημέρα 9. Είμαστε έτοιμοι να ανοίξουμε, να πουλήσουμε λεμονάδες. Και μπορούμε να βάλουμε καλύτερους κάδους. Ναι, ρε φίλε. Να στείλουμε αυτούς τους βρωμίλους. Τέλεια. Και βιάζουμε και τον καινούριο κάδο. Ωραία. Να, αφού τα πήραμε, ρε παιδί μου. Ας πάρουμε μια πισινάρα έτσι ωραία εδώ πέρα. Πόσο κάνει? 200. Τίποτα. Και πρέπει κάτι να κάνουμε για το πάτωμα. Καλώς ήρθατε παιδιά στη νέα μας πισίνα. Θα βάλουμε και αυτό εδώ πέρα το τσουριθράκι εδώ πέρα. Τέλεια. Και θα βάλουμε και ξαπλώστρες. Θέλω λίγο να δω άμα μπορούμε να κάνουμε πλακάκια ή κάτι ρε παιδί. Όπως βλέπετε εδώ πέρα με κάθε τέτοιο μπορούμε να μπαίνουν και παραπάνω άτομα μέσα. Κανείς δεν έχει πάει ακόμα για λεμονάδα. 6 hours. Ναι ρε φίλε, 6 hours. Δεν έχουμε. Δεν τους έχω κάνει τέτοιο μπανιέρες την εξτέρα. Έχουμε ξεμείνει όπως βλέπετε, με 350 μείναμε. Δεν πειράζει, τα λεφτά θα αρχίσουν να μαζεύονται. Μόνο να μην χάσουμε κανέναν πελάτη από τις λεμονόκουπες. Να βάλουμε και ένα κάδο εδώ πέρα. Πάρ' το αυτό και φέρ' το εδώ ανάμεσα. Είμαστε κοντά τώρα και στις δύο πισίνες. Θα εκτιμούσα παιδιά να το αξιοποιήσετε λίγο. Να τελειώσουμε αυτό το quest. Ευχαριστώ και το δωράκι σου Άγιο Βασίλη. Εδώ είναι καλή λεμονάδα παιδιά. Θα είναι να πουλήσουμε 10 και δεν έρχεται κανένας. Δεν ενδιαφέρεται κανείς για λεμονάδα. Guess way too long for a ticket. Ρε! Bellamy! Λοιπόν, εδώ πέρα μπορούμε να κάνουμε τώρα. Αυτό που θέλω να πάρω είναι bigger trash bags. Και βάλω και αυτό. Ωραία, οπότε τώρα μπορούμε η κάθε σακούλα να παίρνει παραπάνω πράγματα μέσα. Έλα πάμε. Τι θέλεις? I want lemonade and ice. Lemonade and ice. Out of order. Πότε το χαλάσατε ρε, τώρα το έβαλα. Τι θες? I want lemonade and lemon. Δεν σας προλαβαίνω πλέον παιδιά. Πόσοι είστε μέσα? 16 άτομα. 16 άτομα.
Χρειαζόμαστε προσωπικό, παιδιά. Γιατί πάτε και χέζετε μέσα στην πισίνα, ρε βλάκες. Όλο λάθος. 64% satisfaction όμως. Profit 200. Α, μαν, χάλια πράγματα. Μάζεψα όλα τα σκουπίδια. Καθάρισα το μέρος. Εδώ είμαστε ok, στοκαρισμένοι. Πάμε για την επόμενη μέρα. Πού θα βρούμε τώρα άτομα να αγοράσουν λεμονάδες, δεν ξέρω. Ωραία, ξεκινάμε. Η μέρα ξεκινάει, για πάμε λίγο. Καλησπέρα, θέλετε να έρθετε στο Baseland? Τέλεια, τέλεια, τέλεια. Το ξέρω ότι κανείς δεν έχει ξανακάνει πισίνα σαν εμένα, επειδή είμαι base. Καλώς ήρθατε στην Baseland. Να σας ενοχλήσω λίγο? Όχι. Εσένα δεν σε προλάβω. Ροζάλια! Έτσι, μπράβο. Εδώ, φίλε μου. Τέλεια, τέλεια, τέλεια. Λεμονάδα, παιδιά. Ποιος θέλει λεμονάδα? Έχω την καλύτερη λεμονάδα. Ελάτε τουλάχιστον 5 από εσάς να πείτε λεμονάδα, παρακαλώ πολύ. Το καλημέρα πνίγει κιόλας. Ρε, παιδιά. Ρε, παιδιά. Και όσο απλά πνίγεται, έχεσαι κιόλας. Τέλεια, τέλεια. Νομίζω πρέπει να κάτσω εδώ πέρα, αλλιώς δεν έρχονται. Λεμονάδα, παιδιά. Λεμονίτα. Λεμονόκουπο. Λεμονίτσο. Αμάν. Αμάν, κατσαπιάδες όλοι τους. Έλα εδώ. Έλα εδώ. Τι λες, add lemon. Πάρ' το. Άλλους 3 θέλουμε, ελάτε. Θέλεις και τα 2, full εφέτηση. Add lemon, add ice για την Νάντια. Άλλοι 2, για πάμε, παιδιά, για πάμε λίγο. Λεμονίδος, βασιλιάς λεμονίδος. Τι θες, add lemon. Πάρ' το. Ένας ακόμα, παιδιά, ένας ακόμα. Και το μαρτέρι τελειώνει. Τουλάχιστον με τις λεμονάδες το μαρτέρι. Please, I want lemon and skate. Τέλος. To begin, let's keep building and improving. Next is waiting for you right after. Τέλεια. Αυτό το έχουμε ήδη. Θέλουμε 125 decorations τώρα. Για να δούμε τι μπορούμε να πάρουμε τώρα με τα 4 points που έχω. Αυτό οπωσδήποτε, γιατί πνίγονται εκεί πέρα. Πάρε και αυτό. Τι λέει εδώ πέρα? Πάρε και να τρέχουμε λίγο πιο γρήγορα. Ωραία, τώρα θέλουμε, τι λέει? Βάλε ένα φοινικά. Εδώ. Α, έδωσε αρκετούς πόντους. Level 2. Διάστερο, πάμε λίγο. Νομίζω πρέπει πρώτα εδώ να κάνουμε αυτό upgrade και θα πάρουμε στο επόμενο επεισόδιο το πάτωμα. Ευχαριστώ που παρακολουθήσατε. Τσεκάρετε το προηγούμενο βίντεο και εμείς τα λέμε στο επόμενο. Γεια σας.